Θέλεις περιφερειάρχη με αχαμνά? Εγώ είμαι εδώ για σένα. Άδωνης Γεωργιάδης, η μοναδική επιλογή για να ξεβρωμίσει το λεκανοπαίδιο Αττικής και να πάμε επιτέλους μπροστά. Οι δεσμεύσεις μας. Μεταφορά και επαναλειτουργία του Auschwitz στο λεκανοπαίδιο Αττικής. Αμαρτία από το Θεό τόσο άρτια εξοπλισμένες εγκαταστάσεις να κάθονται και να σκονίζονται τζάμπα. Απαγόρευση δια νόμου της προβολής αλόθρησκων τηλεοπτικών σειρών και εκπομπών που προσβάλλουν τα χρηστά ήθη και την εκκλησία μας, όπως το ράδιο Αρβίλα. Όπως σε προηγμένες χώρες έχουν το κυνήγι της Αλεπούς, έτσι και εδώ θα ξεκινήσουμε το κυνήγι του λαθρομετανάστη. Συγκέντρωση όλων των λαθρομεταναστών σε ειδικά διαμορφωμένα bungalows στη Γιάρο και στήρωσή τους για να μην πολλαπλασιάζονται. Επαναφορά του πολυτονικού συστήματος, της καθαρεύουσας και της έπαρσης της σημαίας στα σχολεία και τις δημόσιες υπηρεσίες. Η νέα ελληνική τηλεόραση μετονομάζεται ξανά σε Υπηρεσία Ενημερώσεως Ενόπλων Δυνάμεων. Η πολύ αγαπημένη μας η ΕΝΕΔ. Καθιέρωση του μέλανα ζωμού σαν σχολικό σνακ. Απαγόρευση της κυκλοφορίας μετά τις 9 το βράδυ για πάταξη της εγκληματικότητας αλλά και για μείωση στα έξοδα του ελληνικού νοικοκυριού. Ειδικά προνόμια σε όσους έχουν το επώνυμο Παπαδόπουλος. Τις δικαστικές διαμάχες θα κερδίζει όποιος από τους δύο αντιδίκους φωνάζει πιο δυνατά. Διότι όποιος φωνάζει πιο πολύ, αυτός έχει και δίκιο. Εκτός από την βουλευτική ασυλία, θεσμοθετείται και η αστυνομική ασυλία. Η 17η του Νοέμβρη θα είναι απλά ακόμη μία ημέρα στο ημερολόγιο. Υποχρεωτικό ringtone σε όλα τα κινητά το «Τι υπερμάχο». Οι ανυπότακτοι, οι λιποτάκτες και οι έχοντες απαλλαγή από το στρατό θα του φεκίζονται πάρα αυτά. Κάθε ενορία θα παίρνει παρουσίες πριν τη λειτουργία της Κυριακής και όσοι συμπληρώσουν 5 αδικαιολόγητες απουσίες θα θεωρούνται αλόθρησκοι και θα αντιμετωπίζονται ως αλλοδαποί. Κάθε Σάββατο θα διοργανώνεται σχολική παρέλαση και κάθε Κυριακή στρατιωτική. Αντικατάσταση των ξενικών ονομάτων όπως Τζένι, Σίλβια, Τζέσι, Μισελ με ελληνικότερα όπως το Τερψιχώρη, Καλιστό, Θέκλα και Πολυτίμη. Γι' αυτό στηρίζω Άδωνη Γεωργιάδη. Κάντε με εσείς περιφερειάρχη και εγώ θα καταφέρω να γίνω και δήμαρχος και αρχηγός ενόπλων δυνάμεων και πρωθυπουργός και πρόεδρος της Δημοκρατίας. Γιατί να πληρώνετε 5 ανθρώπους ενώ υπάρχω εγώ, Άδωνης Γεωργιάδης, Uber Alles. Μπράβο. Αυτό, μπράβο.